Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Πόσο χαίρομαι για όλα αυτά τα μηνύματα, τα σχόλια, τα comment που έχετε κάνει κάτω από τα βίντεό μου. Θέλω να συνεχίσετε έτσι, θέλω να μου γράφετε απορίες, θέλω να μου γράφετε χαρές, λύπες, τα πάντα. Λοιπόν, σήμερα είναι ένα βίντεο που θέλω να σας δείξω ένα νέο μοντέλο που βγάλαμε της Hadbrand. Εδώ λοιπόν, ενώ ξεκινάμε και έχουμε ένα καιρό λίγο περίεργο, ξέρετε τώρα αυτό το χειμερινό τέτοιο της Ελλάδας, εγώ έκατσα και σχεδίασα ένα νέο μοντέλο για τη Hadbrand. Το ήθελα απλό, το ήθελα μεγάλο, ήθελα να χωράει τα τάμπλετ που μου ζητάτε, να μπορεί να κρατάει σταθερά την τσάντα μας, να είναι έτσι μπολική, να είναι λίγο, πώς να την πούμε, γραφιάτη, να την πω έτσι, και μαζί θα δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Το καπάκι είναι πολύ εύκολο, να σας τη δείξω και πίσω, δεν έχει άνοιγμα γιατί πολλές είχατε απορία. Είναι ραμμένα τα χεράκια εδώ και ανοίγει μπροστά. Είναι πολύ ασφαλείας και με δύο απλά μαγνητάκια κάθεται και κουμπώνει η τσάντα και δεν θα σας ανοίξει. Γιατί τα μεγαλύτερα προβλήματα στις μεγάλες τσάντες είναι να κλείνει από πάνω. Πολλές από εσάς λοιπόν μου είπατε, γιατί σας ακούω, εγώ ακούω και ακούω πολύ ό,τι μου λέτε. Όταν έχουν μια μεγάλη τσάντα δεν μπορώ να βάλω το φερμουάρ μόνη μου, το δερμάτινο φερμουάρ που παίρνω καμιά φορά δεν μου κάθεται ακριβώς όπως θέλω, θέλω να έχει και άνοιγμα. Το σχεδίασα για εσάς λοιπόν. Πάμε λοιπόν σήμερα να τη δούμε, δεν έχει όνομα, περιμένει τη δική σας έμπνευση σε όνομα και θα το γράψετε από κάτω. Οι τελικές τώρα διαστάσεις της τσάντας μας είναι, φανταστείτε ότι φτάνει από εδώ μέχρι εδώ 44 εκατοστά πλάτος και έχει ύψος 26. Εντάξει, αυτό το λες και τσάντα εδώ, έτσι, γι' αυτό είναι 44 και είναι 26 το ύψος της. Είναι ιδανική. Τι θα κάνουμε? Εγώ θα σας δείξω μια ιδανική πλέξη εδώ που πιστεύω θα σας αρέσει πολύ για ευθεία κομμάτια και θα τη χρησιμοποιήσετε κι αλλού. Είμαι σίγουρη γι' αυτό, όπως όλες τις πλέξεις μου. Τώρα, το σώμα είναι 32 εδώ με 61 όλο το μήκος, το τελικό δηλαδή του πλεχτού που θα πλέξουμε, και τα πλαϊνά μας είναι 12 εκατοστά το πλάτος με 26 το ύψος. Φυσικά αυτά σας τα λέω αν θελήσετε να κάνετε άλλη πλέξη ή με άλλο νήμα της Hadbrand, π.χ. με το Capri, με το Πανδώρο, με κάποιο άλλο νήμα. Λοιπόν, τώρα εμείς εδώ θα σας δείξω ένα με ωραίο κόλπο. Ναι μεν είναι 4 κομμάτια η τσάντα. Θα μάθουμε λοιπόν και θα ενώσουμε στο κάτω μέρος ώστε η πλάτη και το μπροστινό μέρος της τσάντας να δείχνει ίδιο. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και να σας δείξω τι μπλέξη. Φυσικά εδώ έχει γίνει με το νήμα καρδούλα, το γνωστό νήμα αυτό, το όμορφο, που έχει το σήμα την καρδούλα, που είναι τσιλές, γιατί έτσι λέγεται, δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω, σκέιν αλλιώς. Λοιπόν, αυτό λοιπόν το συγκεκριμένο νήμα έχει πάνω από 60 χρώματα. Είναι η αγάπη μας, είναι η λατρεία μας. Έχει μονόχρωμα, έχει δίχρωμα. Τι θα μου κάνετε τώρα εσείς? Αν επιλέξετε kit με μονόχρωμο, όπως εδώ που θα πλέξω εγώ το γκρι, θα μου χρησιμοποιήσετε βελονάκι 4,5. Αν χρησιμοποιήσετε πολύχρωμο, multicolor, όπως είναι η έτοιμη τσάντα εδώ, θα μου χρησιμοποιήσετε βελονάκι νούμερο 4. Ανάποδα θα πάμε, το βλέπετε? Σας έχω κόλπα. Λοιπόν, αυτό γίνεται γιατί τα πολύχρωμα, γενικά για να γίνουν πολύχρωμα σε αυτό το νήμα, είναι λίγο πιο χοντρά σαν νήματα από ότι είναι τα μονόχρωμα. Όσες το έχετε πλέξει αρκετές φορές, το γνωρίζετε. Άρα τι σημαίνει? Εδώ λοιπόν θέλουμε πιο μικρό βελονάκι κανονικά και στα πολύχρωμα θέλουμε λίγο πιο μεγάλο σε κανονικές συνθήκες. Σε αυτή την τσάντα θα πάτε αντίστροφα όπως σας είπα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε και να φτιάξουμε μία τσαντάρα. Λοιπόν, καταρχήν θα χρειαστούμε 4 τεμάχια από το νήμα καρδούλα. Στα μονόχρωμα θα σας περισσέψει, στα πολύχρωμα θα είναι ακριβώς. Σας το λέω και αυτό ακόμα. Λοιπόν, το καπάκι που είναι με 2 μαγνήτες εδώ, φυσικά με τα ποδαράκια και είναι οι δυνατοί μαγνήτες, αυτοί που κάνουν επαφή και κλακ μαζί, ξέρετε εσείς που φτιάχνετε τσάντες. 2 χεράκια ραφτά, πολύ ωραία σωληνωτά μέσα σκληρά. Θα χρειαστούμε σίγουρα 50 εκατοστά με 60 εκατοστά καμβά, που θα είναι, να το ξέρετε, θα το βάλουμε σαν link και στα kit. Θα χρειαστούμε τώρα βελονάκι 4,5 για μένα ή 4 αν πλέξετε το μονόχρωμο όπως είπαμε. Θα χρειαστούμε μάρκερ, θα χρειαστούμε κλωστή πολυεστερική, σίγουρα φόδρα
Οι φόδρες τώρα μπορεί να διαλέξετε και τη βελούδι. Είναι πολύ ωραία σε τέτοιες τσάντες μεγάλες, αυτές τις που πάμε στη δουλειά και να την ανοίγεις μέσα και να έχεις αυτό το βελούδο. Ή αλλιώς σαν διαβροχοποιημένες, τις επαγγελματικές της Hadimbrand. Σίγουρα ψαλίδι, σίγουρα τη βελόνα, σίγουρα τη μεζουρίτσα μας. Και σίγουρα θα χρειαστείτε, ξέρετε, όλα τα ραπτικά μαζί. Ξέρετε, καρφιτσούλες και αυτά. Λοιπόν, τα αφήνω στην άκρη και πάμε να δούμε πώς ξεκινάμε το σώμα της τσάντας, που όπως είπαμε είναι 2 κομμάτια. Λοιπόν, θα τα αφήσω εδώ. Έχω κάνει ήδη εγώ κύκλο το 1. Το έχω τυλίξει το νήμα που λέμε, ξέρετε τώρα εσείς. Το τυλίγουμε το συγκεκριμένο νήμα, βάζουμε τον αντρούλι μας, βάζουμε μια καρέκλα, κάτι να μας το κρατάει για να γίνει κουβαράκι, ξέρετε. Αυτό το νήμα είναι γενικά το λέω άλλη μία φορά, το έχω πει σε παλιότερο βίντεο, είναι σε τσιλέ και ο μοναδικός λόγος που δεν γίνεται κουβαράκι είναι για να μην χάσει τη χάρη του. Όταν αυτό το νήμα, γιατί έχει γίνει από ένα πολύ καλό σε ποιότητα πολυπροπυλένιο και ακριλικά κάποιο λίγο μέσα δίχρωμα ή πολυέστερ, όταν γίνεται κουβάρι χάνει την αφρατοσύνη του. Γι' αυτό το λόγο μένει σε τσιλέ και πρέπει εσείς να το κάνετε κουβαράκι. Απλά να λύσω απορίες. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Θα πάρω το 4,5, γιατί τα μονόχρωμα είπαμε πρέπει να γίνουν με 4,5. Να πω, σας είπα στην αρχή ότι το σώμα έχει τελικές διαστάσεις 32 επί 61 όλο. Αλλά στα 2 κομμάτια, το καταλαβαίνουμε. Δηλαδή 30 μισό το ένα, 30 μισό το άλλο. Λοιπόν, τα θυλάκια που θα χρειαστεί να βάλετε για το σώμα είναι 39 συν 2 γαϊτανάκια. Κρατήστε το αυτό, 39 συν 2. Εγώ εδώ θα σας κάνω ένα δείγμα για να δούμε την πλέξη. Δεν υπάρχει ουσία να βάλω 39 συν 2 για να δείτε την πλέξη. Θα βάλω 15 συν 2. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε το δείγμα και να μάθουμε μια πάρα πολύ όμορφη πλέξη. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, συν 2. 1, 2. Αυτά τα 2 θα τα δείτε μόνο εδώ στα αρχικά γαϊτανάκια. Πάμε λοιπόν στο πρώτο, στο τρίτο δηλαδή σε σειρά στην ουσία, στο 15ο εδώ και πάμε να δούμε την πρώτη σειρά για την πλέξη μας. Λοιπόν, μπαίνουμε, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, παίρνουμε νήμα, το κρατάμε, έχουμε 3 στο βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα, τα κλείνουμε όλα μαζί, εδώ, σφίγγουμε λίγο και όχι πάρα πολύ, αλλά σφίγγουμε και κάνουμε και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Επαναλαμβάνουμε, ανά 2 θυλάκια το ίδιο και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δεν ξεχνάμε το γαϊτανάκι, γιατί και εγώ να ξέρετε μέχρι να τη μάθω σωστά την πλέξη, ξεχνάς μερικές φορές το γαϊτανάκι από πάνω. Στο τρίτο και δεύτερο πριν το τέλος επαναλαμβάνουμε την πλέξη μας. Εδώ 3, παίρνουμε νήματα, κλείνουμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και έχει μείνει 1. Θα πρέπει να σας μείνει 1, οπωσδήποτε. Εδώ στο τελευταίο κάνουμε ένα άριχτο. Εδώ. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη σειρά της πλέξης μας. Σηκώνουμε τώρα ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε τώρα να τη δούμε. Θέλω λίγο να την κατανοήσετε για να είστε σίγουρες. Λοιπόν, με τον τρόπο που πλέξαμε από κάτω, θέλω να δείτε κάτι. Έχουν δημιουργηθεί εδώ κάποια κενά. Αυτή τη στιγμή, κάθε φορά στην αρχή της πλέξης μας, αυτό το πρώτο θυλάκι δεν θα πλέκεται, εδώ, που είναι το άριχτο που κάναμε στο τέλος, και θα μπαίνουμε κάθε φορά εδώ. Δημιουργείται ένα νι.
Δείτε λιγάκι, μία γραμμούλα εδώ και εδώ. Θα μπω λοιπόν εδώ, θα πάρω νήμα και στο επόμενο μπαίνω κανονικά, εδώ. Επαναλαμβάνω τι έκανα και από κάτω. Έχω 3 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 και κάνω και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Καθίστε να σφίξω αυτό που είναι, να μην σας μπερδεύει στην αρχή μου. Ωραία. Επαναλαμβάνω. Πάμε να το δούμε μερικές φορές. Εδώ έχω πλέξει, αυτό είναι το επόμενό μου θυλάκι. Θα μπω εδώ. Έχει μια μακριά γραμμούλα και μια μικρή. Εδώ. Παίρνω νήμα. Στο επόμενο μπαίνω κανονικά. Στο θυλάκι μου. 3. Παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Εδώ από κάτω στο νι. Και κανονικά στο επόμενο θυλάκι. Συνεχίζουμε, τα τεντώνω όσο μπορώ για να βλέπετε. Εδώ. Και εδώ. Ναι, και εδώ το γαϊτανάκι μας. Πάλι εδώ στο κενό μας, εδώ στο θυλάκι μας, έχω 3, παίρνω νήματα, κλείνω και τα 3 μαζί, σηκώνω ένα γαϊτανάκι και προσοχή, θα πρέπει να κάνουμε πάλι το ένα άριχτο στο τέλος. Προσέχτε με πού γίνεται αυτό. Έχουμε εδώ, δείτε λιγάκι, είναι εδώ στην αρχή, στο τέλος, δημιουργείται ένα σαν σταυρός, ένα κρυμμένο θυλάκι. Το κάνω όσο πιο αργά μπορώ. Πρέπει να πάρετε αυτά τα 2 εδώ, να πάρετε νήμα και να ολοκληρώσετε ένα άριχτο. Πάμε να δούμε και την επόμενη σειρά για να είμαστε σίγουροι να το καταλάβουμε. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεχτό μας και πάμε πάλι τώρα που έχει διαμορφωθεί καλύτερα το σχέδιο να το δούμε. Μπαίνουμε εδώ, πάλι έχετε το νι, εδώ. Βλέπετε, είναι σαν να αφήνεις το πρώτο άπλεκο, γι' αυτό κάνουμε και το ένα άριχτο στο τέλος. Μπαίνουμε εδώ στο κενό, εδώ, που κάνει το νι, το μακρύ και το κοντό εδώ. Το κρατάμε, το επόμενο είναι κανονικά θυλάκι. Και ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Δείτε που μπαίνω, όχι εδώ, πάω εδώ. Ενώ το θυλάκι μου είναι εδώ, πάω εδώ. Στο επόμενο κανονικά. Και ολοκληρώνω πάντα εδώ που κρύβεται, εδώ, 2 θυλάκια, παίρνω δηλαδή 2 γραμμούλες, είναι λίγο κρυφό με ένα άριχτο. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Συνεχίζουμε λοιπόν να πλέκουμε με τον ίδιο τρόπο, επανάληψη την πλέξη μας, μέχρι να φτάσουμε 30 μισό το πλεχτό μας. Αυτό εδώ το μπροστινό κομμάτι δηλαδή. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Αυτό σε εσάς θα έχει τώρα 32 εκατοστά πλάτος όπως είπα και 30 μισό μέχρι εδώ. Και για να σας το δείξω λίγο στο ολόκληρο, για ένα λόγο και μόνο. Λοιπόν, 39 συν 2 γαϊτανάκια ξεκινήσαμε.
Πλέξαμε μέχρι εδώ που θα είναι 30 μισό, 30 εκατοστά, ανάλογα και πώς πλέκεται, ξέρετε τι εννοώ, το μισό σπόντο πάντα είναι κάπως. Και έχω ξεκινήσει απευθείας με το βελονάκι στο αρχικό κομμάτι, γιατί από εδώ έχω ξεκινήσει το πλέξιμό μου, από το ένα κομμάτι. Πάμε και φτιάχνουμε απευθείας επάνω με θυλάκια που τα σηκώνουμε και κάνουμε την πλέξη μας. Θα πάω να σας δείξω εγώ σε ένα δείγμα τι έχουμε κάνει τώρα ακριβώς. Το επόμενο, τα πλαϊνά μας, που είναι αυτού εδώ του τύπου, είναι ακριβώς η ίδια πλέξη, ακριβώς η ίδια πλέξη και έχω ξεκινήσει με 13 συν 2 γαϊτανάκια και έχω επαναλάβει την πλέξη μου. Πάλι μονός αριθμός. Και έχουν φτάσει, όπως είπαμε στην αρχή, μέχρι 25 εκατοστά ύψος και με το περιμετρικό θα πάει 26. Το τελικό των πλαϊνών είναι 12 επί 26 εκατοστά το ύψος του. Τώρα, για να γίνει αυτό εδώ στο σώμα, για να μην σας μπερδεύω, ο λόγος που έχει γίνει, βλέπετε, έχω ξεκινήσει δηλαδή από εδώ το ένα κομμάτι, 30 μισό εκατοστά να φτάσει ύψος. Αν θέλετε εσείς μετρήσετε και τις σειρές, αλλά να σας πω κάτι, οι σειρές δεν είναι πάντα ίδιες σε όλα τα χέρια και παίζει ρόλο. Εγώ λέω να το πάτε με τα εκατοστά και μετά με το περιμετρικό να δείτε ότι είναι εντάξει όλα. Και έχω πάει μετά και έχω ξεκινήσει απευθείας εδώ με το βελονάκι μου να σηκώσω τα θυλάκια, τα ίδια ακριβώς, για να κάνω το υπόλοιπο κομμάτι που θα είναι πάλι 31, χωρίς το περιμετρικό και να φτάσουμε άλλα 30 μισό το ύψος, ίδιο με το πρώτο κομμάτι φυσικά, έτσι. Τώρα, από ό,τι θυμάστε εδώ στο κομμάτι που εγώ έπλεξα, εδώ, είναι πολύ μικρό φυσικά, αλλά εγώ θα σας το δείξω λίγο για να το δείτε πώς τα σηκώνουμε τα θυλάκια. Θα κόψω λίγο το νήμα, γιατί δεν κάναμε ένα μεγάλο κομμάτι λίγο έτσι να το δείτε, αλλά δεν πειράζει καθόλου, είμαι σίγουρη ότι και εσείς το έχετε ξανακάνει. Εδώ λοιπόν το κομμάτι που έχω ξεκινήσει, το κάτω μέρος. Έτσι, θα έχετε ένα μεγαλύτερο κομμάτι. Από εδώ ξεκίνησα, έβαλα τα πρώτα γαϊτανάκια. Πάμε λοιπόν να σας δείξω πώς θα βάλουμε τα θυλάκια. Βασικά, θα ξεκινήσουμε απευθείας στην πλέξη. Αυτό για να μην έχει ένομα η τσάντα από κάτω. Και αν το δείτε, γιατί την ξεκινήσαμε και την πλέξη απευθείας, εδώ φαίνονται. Πάμε λοιπόν εδώ και στερεώνουμε το πρώτο μας νήμα. Εδώ. Το σφίγγουμε λίγο. Θα φτιάξει αυτό, μην το φοβάστε. Και τι έχουμε εδώ απευθείας. Δείτε, έχουμε πάλι το νι που δημιουργείται εδώ. Παίρνουμε νήμα. Πάμε στο επόμενο θυλάκι που είναι εδώ. Η πρώτη σειρά μπορεί να σας παιδέψει λίγο. Και επαναλαμβάνουμε την πλέξη μας. Κλείνουμε τα τρία, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και πάμε μετά ακριβώς εκεί που δημιουργείται πάλι το νι. Εδώ. Στο επόμενο είναι σαν να μπαίνουμε κανονικά στο θυλάκι. Σηκώνουμε τρία, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι και επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα. Προσοχή απλά σε αυτή την πρώτη σειρά, μην μπερδευτείτε πού μπαίνετε. Φαίνονται όμως και ένα γαϊτανάκι. Συνεχίζετε λοιπόν, επαναλαμβάνετε και κάνετε ένα ακριβώς ίδιο κομμάτι, ώστε να φτάσουμε να έχουμε αυτό εδώ το κομμάτι που είναι το σώμα. Τελικές διαστάσεις με το περιμετρικό, για να μην σας μπερδέψω με νούμερα, είναι 32 επί 61. Εντάξει, αν σας βγει 61 μισό, δεν θα σας μαλώσουμε. Ωραίο θα είναι. Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι να μπει ο καμβάς μαζί με το περιμετρικό. Το έχουμε δείξει σε πάρα πολλά βίντεο. Σας παραπέμπω να το δείτε και στο βίντεο με τις σφόδρες και τα στακαρίσματα που έχω, που σας δείχνω ακριβώς πώς κάνουμε το περιμετρικό γύρω-γύρω στην τσάντα για να πιαστεί μαζί και ο καμβάς. Το επόμενο βήμα εδώ φυσικά θα είναι να βάλουμε καμβά και στα τρία πια κομμάτια που θα έχουμε, 1 και 2 τα πλαϊνά, που έχουν στακαριστεί όλα και έχει μπει ο καμβάς με το περιμετρικό. Έτσι, περιμετρικό εννοούμε άριχτο με το βελονάκι μας πάντα και έχει πιαστεί ο καμβάς. Το επόμενο βήμα εδώ είναι να μπει η φόδρα, όποια αποφασίσετε να μπει. Οι φόδρες ούτως ή άλλως ράβονται μέχρι εδώ, μέχρι αυτό το σημείο. Άρα έχω τα θυλάκια για να πάω να ενώσω και μόλις μπήκε η φόδρα, τι μας μένει? Να ενώσουμε την τσάντα μας και να γίνει ένα κουκλί. Το ένωμα της τσάντας λοιπόν θα γίνει με τη βελόνα μπετονιά. Θα γυρίσω από εδώ να έχουμε ωραία εικόνα, να δείτε και την πλέξη πόσο ωραία είναι. Κόβουμε νήμα και ξεκινάμε λοιπόν να στερεώνουμε. Σκεφτείτε πώς θα την πούμε αυτή την ομορφιά, γιατί πραγματικά είναι μια πανέμορφη τσάντα. Λοιπόν,
Θα χρειαστούμε προς το παρόν το ένα πλαϊνό, όπως καταλαβαίνετε. Το κέντρο είναι πολύ εύκολο να το βρούμε, το καταλαβαίνουμε. Είναι το ένομα εδώ. Το βλέπετε, ούτε μάρκερ θα χρειαστείτε. Αν θελήσετε μπορεί να βάλετε εδώ μάρκερ, που δεν είναι απαραίτητο, και να ξέρετε ότι αυτό είναι το κεντρικό σας σημείο. Στα πλαϊνά μπορούμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα. Ή να μετρήσετε τα θυλάκια, όπως σας έχω δείξει στα βίντεο, ή πάλι να βάλετε ένα μάρκερ. Εμένα γενικά μου αρέσει αυτός ο τρόπος, να ξεκινάω από το κέντρο. Μετράτε λοιπόν, βρίσκετε ένα κεντρικό, στο περίπου κεντρικό, έτσι, δηλαδή, εντάξει, να μην είναι και δύο θυλάκια πιο μακριά. Λοιπόν, και ξεκινάω και κάνω πρώτα τη μία πλευρά, αφήνω νήμα και μετά κάνω την άλλη πλευρά. Και είναι ο καλύτερος τρόπος αυτός, γιατί βλέπω αν μου γίνεται ισομερές. Ο τρόπος που θα το ενώσετε μπορεί να επιλέξετε εσείς όποιον θέλετε. Εγώ εδώ θα πάρω το μέσα και το μέσα, θα αφήσω νήμα αρκετό και θα συνεχίσω πηγαίνοντας από εδώ. Πάλι θυλάκι με θυλάκι. Μπορεί να επιλέξετε όποιο ένομα σας έχω δείξει, ούτως ή άλλως είναι όλα ωραία. Εμένα μου αρέσει αυτό εδώ στη συγκεκριμένη τσάντα, δείχνει λες και το έχεις ράψει κάπως και κάνει ένα σχεδιάκι στο πλάι. Θα σας το δείξω σε λίγο και στην έτοιμη, να δείτε λιγάκι τι εννοώ. Θα μου προσέξετε πάρα πολύ εδώ στις στροφές, είναι μια ευκαιρία αυτό το βίντεο να σας το πω. Θα μπαίνετε και θα το κάνετε λίγο, το νήμα είναι ελαστικό και πάει μόνο του. Αν χρειαστεί θα μπείτε και δεύτερη φορά, βλέπετε. Εσείς θα το κρίνετε αυτό. Αυτό μόνο στις γωνίες. Αν έχετε φτιάξει ωραία και επιμελώς τα θυλάκια σας, πάει πάρα πολύ ωραία η πλέξη και δεν σας κουράζει καθόλου. Βλέπετε, εδώ. Το ένομα λοιπόν γίνεται παιχνιδάκι, αν από πριν έχουμε προνοήσει και έχουμε κάνει ωραία άριχτα, ισομερές και όλα αυτά. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο. Να σας πω ακόμα ότι η πλέξη δεν έχει καλή και ανάποδη, δηλαδή σε όποια πλευρά και να βάλετε θα είναι ίδια, είναι πολύ ωραίος αυτό σε αυτή την πλέξη. Και το επόμενο ότι έχω κάνει επιλογή αυτής της ένωσης μόνο και μόνο γιατί έχει μια ελαστικότητα και με βοηθάει μετά λίγο εδώ να κάνει αυτό το ωραίο το γωνιακό που χρειαζόμαστε. Λοιπόν, εγώ θα πάω τώρα να το ενώσω για να συνεχίσουμε να σας δείξω πώς θα βάλετε το καπάκι και τα χεράκια που έχουν έτσι μια τσαχπινιά. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, δεν σας την άνοιξα καθόλου την τσάντα να τη δείτε. Τίποτα δεν έκανα από τη χαρά μου. Δείτε λιγάκι, αυτό λοιπόν σηκώνεται εδώ και βγαίνει, βλέπετε. Θέλω να σας δείξω πού ακριβώς θα τα βάλετε αυτά, πώς μπαίνει πάλι μέσα και κρατάει σταθερά την τσάντα. Δείτε λιγάκι τα μαγνητάκια που πιάνουν από μόνα τους, χωρίς να κάνω κίνηση. Είναι ειδικά αφής για να σας διευκολύνω τη ζωή και να μπορείς να έχεις μέσα και το τάμπλετ σου και όλα αυτά. Και μάλιστα πάνω δοκιμάσω σε λίγο και ποιο τάμπλετ χωράει μέχρι ποιο μέγεθος, για να σας το πω. Λοιπόν, έχει ραφτεί και το σώμα της τσάντας, έχουμε τελειώσει με τη βελόνα μπετονιά. Δείτε λιγάκι εδώ τις λεπτομέρειες. Βλέπετε, αυτό που σας είπα βάλετε 1-2 φορές εδώ για να κάνει λίγο την καμπύλη. Τα πλαϊνά, όπως είπαμε, είναι 12 πλάτος και γενικά σιγά σιγά με τον καμβά και τη φόδρα, που εσείς έχετε βάλει και φόδρα, θα φορμάρουν να πάρουν αυτό το σχήμα. Και με τον τρόπο που σας τα ένωσα κιόλας είναι λίγο πιο ελαστικό. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται με το καπάκι. Έχετε αυτό εδώ το σώμα. Το καπάκι έχει φτιαχτεί και εσείς αυτό θέλουμε, στο τέλος του πλεχτού σας, να πηγαίνει το καπάκι μέχρι και τη ραφή, εδώ. Δεν θέλουμε δηλαδή να καλύπτει τα πλαϊνά, εδώ. Αυτό που θέλω, αν με ακολουθήσετε ακριβώς, εύκολα θα ράψετε και αυτά τα χεράκια που σίγουρα έχετε απορίες πως ράβονται. Το καπάκι το έχω ράψει στα 4 εκατοστά, εδώ, σε αυτό το σημείο, αν θέλετε να το δείτε. Πάντα με τη βελόνα μπετονιά και όπως έχουμε μάθει και είναι το πρώτο πράγμα που κάνουμε. Ράβουμε πρώτα το καπάκι μέχρι εδώ, με τη βελόνα μπετονιά που έχουμε δείξει, μπαίνουμε, βγαίνουμε 2 φορές. Το επόμενό σας βήμα, που μάλλον θα σας το δείξω στην έτοιμη, είναι να δείτε ότι το έχετε ράψει σωστά και να πάει με αυτόν τον τρόπο να μείνουν έξω τα πλαϊνά και το καπάκι να είναι μέχρι τις ραφές. Το επόμενο βήμα είναι να βάλετε τους μαγνήτες, θα σας βοηθήσουν. Θα βάλετε τους μαγνήτες πριν τα χεράκια.
Και θα έχετε αυτό εδώ το αποτέλεσμα. Λίγο χαλαρό προς τα πάνω για να ανοίγει και η τσάντα. Δεν θα το κάνετε τελείως κλειστό εδώ. Λίγο θα φάει εκατοστό εδώ. Και θα πάει κάπου εδώ. Πάμε λοιπόν τώρα να σας το δείξω στην έτοιμη, που είναι σταθεροποιημένο το καπάκι και μπορώ να σας δείξω όλες τις λεπτομέρειες. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, επόμενο βήμα λοιπόν, τα μαγνητάκια. Βάζουμε τα ποδαράκια τους κανονικά. Είναι οι δυνατοί μαγνήτες, αποφασίζετε το μέγεθος που μπαίνουν εδώ, τα ασφαλίζετε. Άρα η φόδρα έχει μείνει ανοιχτή εδώ, το καταλαβαίνετε, για να ραφτεί όπως και πίσω, όπως πάντα. Θα το δείτε και στο βίντεο με τις φόδρες. Ναι, μεν έχουμε βάλει τη φόδρα εδώ πάνω, αλλά προσοχή, εδώ πάνω δεν το ράβουμε στα δύο κομμάτια, τα γνωρίζουμε αυτά. Το επόμενο λοιπόν βήμα μετά τα μαγνητάκια είναι να ράψουμε τα χεράκια. Πάμε και ράβουμε πρώτα τα μπροστινά χεράκια. Και το μήκος που προτείνω, η πρώτη ραφή εδώ, είναι στα 7 εκατοστά. Εδώ, η πρώτη ραφή. Για να σας βγει ακριβώς όπως η έτοιμη που βλέπετε. Το ίδιο πράγμα κάνετε και πίσω. Πάμε ακριβώς στα 7 εκατοστά από το πλεχτό μας. Το πλεχτό είναι εδώ για να το δείτε. Εδώ και εδώ. Εδώ είναι τα 7 εκατοστά. 4 και 7. Έτσι θα σας βγει μια χαρά και θα σας βγει αυτό εδώ το αποτέλεσμα που τα χεράκια φαίνονται λίγο από μέσα και λίγο δεν φαίνονται. Είδατε πως έκλεισε ο μαγνήτης. Μ' αρέσει πολύ αυτός ο μαγνήτης, αλήθεια σας λέω, δεν χρειάζεται να κάνεις αυτή την κίνηση να το κλείσεις. Κι όμως, ολοκληρώσαμε μία τσαντάρα μαζί που εγώ το χάρηκα πολύ αυτό το βίντεο. Ξέρετε πόσο χαρούμενη είμαι πάντα με ένα νέο βίντεο. Λοιπόν, εσείς θα πάτε στα link, θα δείτε τις χρωματάρες που σας έχουμε βγάλει και για όποια παρατήρησε, εδώ βλέπετε και ένα νέο χρώμα που θα κυκλοφορήσει στη Handybrand. Αυτό το χρώμα που το λες ούτε πετρόλ, ούτε γκρι, ούτε πράσινο, είναι ένα πολύ ιδιαίτερο χρώμα και γενικά έρχονται και πολύ ωραία χρώματα στα δερμάτινα της Handybrand. Λοιπόν, είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, είναι η νέα τσαντάρα μας που περιμένει όνομα από εσάς και τι άλλο έχετε να κάνετε. Τώρα θα πατήσετε εδώ αυτό το ωραίο κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Πολλά αμέτρητα δημιουργικά φιλιά. Γεια σας!